Η στήριξη οργάνωση Κιβωτός του κόσμου ήταν ο φιλανθρωπικός σκοπός του φιλικού αγώνα μπάσκετ που έδωσαν η ομάδα βετεράνων του ελληνικού μπάσκετ με τους επίλεξους περιοχής της Άνοιξης και διοργανώθηκε με την υποστήριξη του Δήμου Διονύσου. Με ένα φιλικό αγώνα μπάσκετ που έγινε στο κλειστό γυμναστήριο της Άνοιξης, η επίλεκτη ομάδα βετεράνων του ελληνικού μπάσκετ συνέβαλε στην προσπάθεια για τη στήριξη της οργάνωσης Κιβωτός του κόσμου και στην οποία διατέθηκαν τα έσοδα της εκδήλωσης. Βετεράνοι καλαθοσφαιριστές κατά τη σωστή ελληνική. Δηλώνουμε παρόντες σε οποιαδήποτε μορφή μας ζητηθεί για να βοηθήσουμε σε αυτούς τους καιρούς που ζούμε. Πολλά παιδιά παρακολούθησαν τον αγώνα των επιλέκτων βετεράνων με τους βετεράνους της Άνοιξης που ενισχύθηκαν από τη συμμετοχή του Δημάρχου Διονύσου. Έστω και για λίγο που βρισκόμαστε στο πλευρό των παιδιών του Κιβωτού, του κόσμου και του πατέρα Αντώνιου, ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι κάνει έναν πολύ καλό αγώνα και βέβαια σαν Δήμος Διονύσου στηρίζουμε αυτές τις δράσεις και είμαστε στο πλευρό τους. Οι επίλεκτοι βετεράνοι έδειξαν ότι η τέχνη και το ταλέντο τους δεν αλλοιώθηκε στο πέρασμα του χρόνου, ενώ έδωσαν πολλά αυτόγραφα στα παιδιά.